Λοιπόν, ήρθε η ώρα σας. Καλησπέρα σας. Και επίσημα κιόλας. Καιρός ήταν. Είσαι ο Απόστολος. Έτσι, τους μπερδεύουμε λιγάκι. Λοιπόν, είναι οι δύο τύποι οι οποίοι έχουν έρθει στην πόλη μας. Θα μας πούνε. Ναι, θα σου πω γιατί. Είναι καταρχήν νεαροί. Τι είναι? Νεαροί. Έχουν έρθει στην πόλη μας και έχουν κάνει. Κάτι, έχω θέμα, έχω την επιστροφή, έχω και το μαλλί, δεν λέω που βοήθα λίγο. Είναι διπλό το μαλλί γι' αυτό. Ναι, βοήθα λίγο. Έχουν έρθει στην πόλη μας, έχουν οργανώσει μια καινούργια εταιρεία. Ναι, για πες μου. Θα μας πούνε, είναι τα τελευταία 7 χρόνια είναι φίλοι, θα μας πούνε. Τον τελευταίο καιρό είναι η εταιρεία, έτσι. Ακριβώς, σχεδόν 1 χρόνο έχει. Ωραία. Και πηγαίνουν, είναι τώρα συγκεκριμένα στο κλαμπάκι και πάνε εκεί πέρα τώρα κάθε εβδομάδα και κάνουν από ένα παρτάκι. Ναι. Ναι, τώρα εντάξει, ακούς διάφορες εταιρείες, πηγαίνουν σε διάφορα μαγαζιά, κάνουν καπαρτάκια κτλ. Να σε ρωτήσω κάτι όμως τώρα πάνω σε αυτό. Γιατί τα λες εσύ, αμέτρα δεν θα Θα σου πω γιατί. Γιατί θέλω να μου πει τι σόι πράγμα είναι αυτά τα παρτάκια. Α! Και ποια είναι αυτή η εταιρεία. Θέλεις να δώσεις πάσα. Ναι, ρε παιδί μου. Και ποια είναι αυτή η εταιρεία. Λοιπόν, Καλησπέρα καλησπέρα. σας. Είναι πολύ μεγάλη χαρά μας που είμαστε μαζί σας σήμερα. Έτσι είμαστε, Και δεν δική νομίζω. μας, αλλά Ίσα ναι. ίσα. Εγώ πιστεύω ότι είστε ακριβώς στο Για κλίμα πάρτι. για να συζητήσουμε για τα πάρτι τα οποία Τέλεια. κάνουμε. Τέλεια, πολύ ωραία. Αρχικά αυτό που κάναμε με τον Δημήτρη. Πάλι σήμερα. Αυτό που κάναμε με τον Δημήτρη ονομάζεται Royal Entertainment Group. Είναι μια ομάδα που δραστηριοποιείται στον χώρο της διασκέδασης γενικότερα και μια έκφανση αυτής της διασκέδασης είναι κάποια νυχτερινά events που διοργανώνουμε στη Θεσσαλονίκη. Εντάξει. Τώρα, τι το ιδιαίτερο και το τι διαφορετικό προσφέρει π.χ. το δικό μας το πάρτι από άλλα τα οποία γίνονται μέσα στην πόλη, είναι ότι το Royal Sundays, γιατί γίνεται κάθε Κυριακή, είναι το μοναδικό θεματικό πάρτι στην Ελλάδα, το οποίο έχει κάθε Κυριακή διαφορετικό θέμα. Έτσι. Ναι. Και όταν λέμε θέμα, εννοούμε διαφορετική μεταμφίεση, διαφορετικούς διαγωνισμούς που γίνονται και τρέχουν καθ' όλη τη διάρκεια της βραδιάς, διαφορετική διακόσμηση στο μαγαζί. Ακριβώς για να μην πέφτει το ενδιαφέρον των θαμώνων του μαγαζιού, διοργανώνονται κάποιοι διαγωνισμοί καθ' όλη τη διάρκεια της βραδιάς, όπου ζητάμε το κοινό να συμμετέχει σε όλη αυτή τη βραδιά που έχουμε ετοιμάσει και σαν έπαθλο εμείς δίνουμε πολύ αλκοόλ για να συνεχίσει να χορεύει, να τραγουδάει και να περνάει όμορφα. Αυτά είναι. Είναι κάτι το οποίο δεν γίνεται. Φαντάζομαι παίρνετε κλειδιά από αυτοκίνητα. Ναι, εννοείται. Σε όποιον το κερδίσει. Εννοείται. Και τους στέλνουμε πίσω με ταξί. Τέλεια. Άρα και το ταξί στο. Ναι, στη ναι, χορηγία. είναι μέσα στην τιμή. Και ειδικά τώρα που είναι και η απόκριση, είμαστε μέσα στο θέμα ακριβώς. Έτσι. Έτσι. Πώς σας ήρθε, ρε παιδιά, αυτή η ιδέα να δημιουργήσετε αυτή την εταιρεία, γιατί εντάξει, δεν είναι και καιροί καταλληλότεροι. Κοίταξε, εμείς όταν είχαμε αρχίσει να δραστηριοποιούμαστε και λοιπά με μαγαζιά, είχαμε ψάξει και είχαμε βρει τι ακριβώς λείπει αυτή τη στιγμή από τη διασκέδαση της Θεσσαλονίκης και κυρίως τι θα θέλαμε εμείς σαν Αρχικά είστε θαμώνες. Θεσσαλονικής. Όχι, εγώ είμαι από Καβάλα και ο Δημήτρης Εγώ είμαι Θεσσαλονίκη. Α, ωραία. είναι Θεσσαλονικιός. Από πού? Κανονικά είναι από τη Σκύρο. Εγώ αλλά κέντρο, δεν πρέπει κέντρο. να το πει. Κέντρο. Όχι βέβαια, δεν τρέπομαι καθόλου, ναι. Αλήθεια. Έχω καταγωγή από τη Σκύρα. Εκεί ναι. μεγάλωσες. Όχι, μεγάλωσα σε Θεσσαλονίκη, αλλά πάντα διακοπές στο Μπράβο. νησί. Στο νησί. Άρα λοιπόν Ήταν να ξυπνήσατε πάω ένα το καλοκαίρι. πρωινό και είπατε. Γιατί χώρισα. Κάτσε λίγο τώρα. Λένε τα προσωπικά Προσωπικά σοβαρά θέματα. θέματα. Κάτσε εδώ πέρα μπορεί να. Βγάλουμε λαβράκια, κάνουμε νούμερα. Άρα ξυπνήσατε λοιπόν ένα πρωινό. Ναι. Μπορεί το γενικά, βράδυ, ρε παιδί Δεν μου. παιδί μου, πώς σας ήρθε η ιδέα. γενικά, σαν ιδέα υπήρχε καιρό. Ναι. Τότε ο Δημήτρης ήταν υπεύθυνος σε άλλο μαγαζί, εγώ ήμουνα στη φάση που έτρεχα με μεταπτυχιακά κλπ. Όταν ψιλολάσκανα λίγο τα Τι έχεις πράγματα. τελειώσει. Δικηγόρος είμαι, έχω τελειώσει νομική. Μπράβο. Γι' αυτό το. Πιο. Η ροή, ρε παιδί μου. Α, η Μπράβο. ροή. Ναι, ναι, ναι. Ελευθεράδια, δεν λέω. ναι. Λοιπόν, και εφόσον υπήρχε αυτό σαν ιδέα, όταν ψιλολάσκαραν λίγο τα πράγματα από χρονοδιαγράμματα κλπ., καθίσαμε κάτω και είπαμε τι θα θέλαμε εμείς να έχουμε από τη διασκέδαση. Όταν θα βγαίναμε δηλαδή σαν πελάτες, τι θα μας άρεσε. Και αφού βάλαμε διάφορα σχέδια κάτω, είπαμε ότι αυτό που θα μας άρεσε είναι να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Γιατί αυτή τη στιγμή, σε ό,τι μαγαζί και να πας, μπορεί να υπάρχουν διάφορα ονόματα, έτσι έβυχα ή ωραία λόγος ή ξέρω εγώ, πράγματα τα οποία να νομίζεις ότι είναι καινοτόμα και ότι είναι καινούργια, αλλά στην ουσία δεν είναι τίποτα. Φέρνω ένα DJ σε ένα μαγαζί, βάζω και 10 άτομα να μου φέρουν κόσμο, η γνωστή PR, και λέω ότι κάνω πάρτι. Όχι. Εμείς το πιάσαμε από τη βάση και το αλλάξαμε εντελώς. Με τι μπορούμε να τραβήξουμε τον κόσμο. Τι θα άρεσε δηλαδή στον κόσμο να δει. Και φέραμε το διαφορετικό. Μάλιστα. Δηλαδή,
σκέψου ότι κάθε Κυριακή να έχεις διαφορετικό θέμα, με διαφορετικά άτομα, με διαφορετικούς σου λέω διαγωνισμούς, με show με πυροτεχνήματα, με διαφορετικούς DJ. Ας πούμε. Δώσε μας έτσι λίγο μια. Ακριβώς επειδή έχουμε καρναβάλια, έχουμε βγάλει μια τριλογία για τις 3 Κυριακές με αποκορύφωση την Κυριακή της Αποκριάς. Ακριβώς, έχουμε βγάλει 3 αποκριάτικα πάρτι. Το πρώτο που έγινε την Κυριακή που μας πέρασε ήταν το Royal Carnival Part 1, όπου ήταν βενετσιάνικο μόνο με μάσκες, όλο το μαγαζί μάσκες, ήταν υποχρεωτικό για να μπεις. Τώρα αυτό το δεύτερο που ετοιμάζουμε είναι από το Musical Cuts. Ναι. Πότε είναι την Κυριακή? Αυτή την Κυριακή μου μας έρχεται. 8. Τι ώρα ξεκινάει να πάρετε? Είναι απογευματινά. 8 το απόγευμα. Έχουμε εκπομπή εμείς. Έχουμε εκπομπή στο ραδιόφωνο. Ωραία, με το που τελειώσετε είστε 10 η ώρα δεκτοί να έρθετε. 10 η ώρα προλαβαίνουμε. Εννοείται. Πρέπει να είμαστε εντυμένοι μέχρι το πρωί. Θα ήταν πολύ καλό να συμμετέχετε μέσα στο θέμα. Γιατί γίνονται διαγωνισμοί και φυσικά μπορείτε να κερδίσετε. Δεν είναι αναγκαίο, το προτείνουμε. Μάλιστα. Δημήτρη, πες μου λίγο, σε παρακαλώ. Ποια ήταν το καλύτερο πάρτι που έχετε κάνει μέχρι σήμερα? Ήταν πολλά πάρτι τα οποία ήταν πολύ ωραία. Δεν μπορώ να διαλέξω ένα πάρτι να ξεχωρίσω, αλλά μπορώ να πω. Εσύ γελάς, Αποστολή. Κουνελάκια βλέπω εδώ, νοσοκόμες βλέπω. Ναι, γενικά χαίρονται οι άντρες που έρχονται στο μαγαζί. Οι άντρες. Ναι, καλόγριες γιατί βλέπω. γενικά έχουν περάσει από το μαγαζί πειρατίνες, νοσοκόμες, μπατσίνες, καουμπόισες. Έχουν πιάσει δηλαδή. Είναι εσύ. Ναι. Αχ, είσαι πολύ ωραίος εδώ. Όχι, τώρα είσαι ωραίος εδώ, αλλά. Τι να στα. Γενικά έχουν περάσει από το μαγαζί φανταστικά θέματα. Και κυρίως για άντρες. Έχουμε πιάσει δηλαδή την αντρική τη φαντασία σου και την έχουμε εξελίξει. Εσείς τώρα αυτή τη στιγμή δίνετε βάση μόνο στο κλαμπάκι? Ή εγώ, ας πούμε, που είμαι επιχειρηματίας, μπορώ να σας φωνάξω να κάνουμε κάποιο πάρτι σε κάποιο μαγαζί μου, ή είστε αποκλειστικά στο κλαμπάκι? Όχι, αποκλειστικά δεν είμαστε. Με τα παιδιά απλά από το κλαμπάκι έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία μέχρι τώρα. Μας έχουν βοηθήσει και τους έχουμε βοηθήσει σε πάρα πολλούς τομείς. Και γι' αυτό συνεχίζουμε και εκεί τη συνεργασία μας. Είμαστε κάθε Κυριακή από τις 8 η ώρα το απόγευμα. Αλλά φυσικά ψάχνουμε συνεχώς να βρίσκουμε καινούργιες συνεργασίες. Και τέτοιες συνεργασίες είναι με το Radio North 98 FM, με τη Βεργίνα, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Σαλονικά Nights, Red Carpet και πάει λέγοντας. Και Red Carpet, μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Έχουμε πολλούς φίλους εκεί πέρα. Τώρα ο κόσμος έχει. Ναι. Εσύ. Ναι. Ο κόσμος, ξέρεις, είναι και λίγο οικονομικά δύσκολος. Πολύ δύσκολα τα οικονομικά του κόσμου για να βγει έξω. Θέλει να διασκεδάσει. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα έρθει στο πάρτι και θα διασκεδάσει. Πόσο προσιτό είναι αυτό όμως το πάρτι για έναν φοιτητή ή για έναν οικογενειάρχη? Μάλιστα. Σκέψου, εμείς δεν έχουμε είσοδο. Εμείς θέλουμε δικαστικά. Καλά το πας. Έχεις και το αυτό. Ναι, έχω και το ντύσιμο. Έτσι. Λοιπόν, σκέψου ότι εμείς δεν έχουμε είσοδο σε όλα τα event. Μπορείς δηλαδή να έρθεις, να κάτσεις, να πιείς, να περάσεις καλά όσο θες και όσο σε παίρνει. Από εκεί και πέρα εμείς επιβραβεύουμε όποιον έρθει, γιατί προσφέρουμε πάρα πολύ κερασμένο αλκοόλ σε εμάς. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο ο τζίρος. Πραγματικά μας ενδιαφέρει αυτός ο οποίος θα έρθει, να γουστάρει, να περάσει καλά και να ξαναέρθει σε εμάς. Αυτό για μας είναι το μεγαλύτερο. Ζήτα από αυτό. Αυτό είναι κυρίως η διασκέδασή μας. Θέλω να πω ότι είναι η κύρια δουλειά σας αυτή. Όχι. Αυτό το κάνουμε γιατί θέλουμε και ο κόσμος να διασκεδάσει, αλλά και γιατί αρέσει και σε εμάς και το διασκεδάζουμε και εμείς οι ίδιοι. Οι κοπέλες σας τι λένε όταν στα πάρτι αυτά έρχονται και υπάρχουν γύρω-γύρω τόσες κοπέλες? Γιατί όπως μου λες είναι τα περισσότερο αντρικά τα πάρτι, έτσι. Δεν είδες εδώ τι γίνεται? Ναι, γι' αυτό το λέω. Τι γίνεται? Τι γίνεται? Εντάξει. Υπάρχει κατανόηση. Ναι, πρέπει να υπάρχει κατανόηση. Επειδή είναι η δουλειά τέτοια, έτσι. Μάλιστα. Έρχονται στα πάρτι. Ναι. Κανονικά, οπότε ελέγχουνε. Ναι. Καλά είναι, ξέρω. Έλεγχος πάντα υπάρχει. Άρα λοιπόν κάθε Κυριακή βρισκόμαστε στο κλαμπάκι, θεματικά πάρτι. Ακριβώς. Πού μπορώ όμως εγώ που δεν περνάω συχνά από τα λαδάδικα, έτσι εκεί να δω αφήσεις και τα λοιπά, πού μπορώ να πάρω πληροφορίες, να μαθαίνω? Λοιπόν, υπάρχει σελίδα μας στο Facebook, Royal Entertainment Group, όπως επίσης ομάδα στο Facebook, υπάρχει κανάλι στο YouTube Royal Entertainment Group και τώρα αρχίζουμε και δουλεύουμε σιγά σιγά Twitter και στείλουμε έναν ηλεκτρονικό τηλεοπτικό σταθμό. Nice. Τα ακούτε με αυτά? δυναμική τίποτα, δεν το... Όχι, κανονικά είμαι δικηγόρος. Ναι, το πηγαίνεις στα δικαστήρια, ας πούμε. Ναι, κανονικά. Το πρωί δικηγόρος και το βράδυ. Σε τι δικαιεύεσαι? Στο εμπορικό. Τέλεια. Απλά αυτό που είχαμε πει με τον Δημήτρη είναι εκεί που θα βγαίναμε σε ένα μέρος στο οποίο να μας φαίνονται τα πράγματα λίγο ξενέρωτα. Είπαμε να φτιάξουμε κάτι δικό μας και να το κάνουμε όπως θέλουμε. Και να φωνάζουμε τους φίλους μας ή κόσμο που του αρέσει τέτοια σκηνικά. Αυτό που σας αρέσει και εσάς. Ακριβώς. Και να γίνουμε
και με αυτούς τους φίλους. Μάλιστα. Αυτό. Απλά. Μετά τις απόκρισεις, εντάξει, η απόκριση είναι θεματικά, έτσι. Γιατί το λες? Ξέρουμε τι έχουμε. Μετά τις απόκρισεις, τι περιμένουμε. Όπως σου είπα τώρα, έρχεται το πάρτι με τις μεταμφιέσεις, cuts κλπ. Την επόμενη Κυριακή, που είναι η Κυριακή της αποκριάς, το μεγάλο μας event, έχουμε ομαδικές μεταμφιέσεις. Γκρουπάκια. Ακριβώς. Παίρνεις δηλαδή τους φίλους σου, μεταφιέζεστε όλοι μαζί ένα θέμα και σε διαγωνισμό που θα γίνει εκείνη την ώρα στο μαγαζί, εμείς κληρώνουμε ένα ταξίδι στο Bandscope, σε 5σταρο ξενοδοχείο, 4 άτομα, διανυκτερεύσεις πρωινό και δωρεάν μεταφορικά. Τι θα ντυθούμε? Το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να πάρετε τους φίλους σας και να μεταφιεστείτε ένα πολύ καλό θέμα. Έχει minimum άτομα? Είναι από 4 άτομα και πάνω. Αλλά μετά θα υπάρξει σφαγή ποιοι από όλους θα πάνε στον Bandscope. Σωστό και αυτό. Όντως. Έχετε δίκιο. Μάλιστα. Το Μπάνσκο είναι και ωραίο, έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτή την εποχή γιατί είναι full χιόνι. Πολύ ωραία. Ωραία. Οπότε εμείς θα τα πούμε, αν όχι αυτή την Κυριακή. Εμείς θα σας Μεγάλο περιμένουμε. Να πάμε στο μεγάλο. Εμείς Ναι. θα σας περιμένουμε και αυτή και κάθε Κυριακή. Λες. Τέλεια. Μετά την Να Λογούβια ομορφύνετε πηγαίνουμε το στο άλμπουμ. κολμπάκι. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Εμείς εκεί θα Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάρα τους πολύ, δύο. παιδιά. Να Εμείς σας συνεχίσετε να το ευχαριστούμε κάνετε. και εσείς να συνεχίσετε αυτή Έτσι την καλή διάθεση με που τρέλα έχετε. να συνεχίσετε. Γιατί ο κόσμος θα χρειάζεται τα πάρτι, πόσο μάλλον όταν δεν έχει να πληρώσει είσοδο. Ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς σας Καλή καλά. συνέχεια, καλή επιτυχία.